Μπορεί ένας άνθρωπος να έχει μία ασφάλεια 1.000.000 και κάποιος άλλος να έχει 5 ασφάλειες με σύνολο 100.000. Εγώ θέλω να δω τους αριθμούς. Στην οριμία μας και στην προσπάθεια να δούμε αν μπορώ να σας φανώ χρήσιμος ή αν υπάρχει κοινό έδαφος συνεργασίας, θα δούμε το πόσα, για το πόσον καιρό, σε ποιον τομέα κτλ. Όλοι έχουν κάτι. Αλλά όλοι οι πελάτες σας, εγώ δεν σας λέω ο πελάτης που θα συστήσει ο πελάτης σας που του έχει πει έχω ασφάλεια ή γνωρίζει ότι έχει ασφάλεια. Όλοι οι πελάτες σας και οι δικοί μου έχουν επαρκή ασφάλεια ζωής και ανικανότητας. Μπορεί να έχουν ζωή και να μην έχουν ανικανότητα. Μπορεί να μην έχουν και τα δύο. Και αν έχουν και τα δύο, σοβαρές ασθένειες έχουν. Γιατί στις μέρες μας το πρόβλημα που μπορεί να έχουμε είναι ότι ένας άνθρωπος ή θα καταστεί ολικά ανίκανος ή θα πάθει σοβαρή ασθένεια σε πρώιμη ηλικία ή θα ζήσει πάρα πολλά χρόνια και θα χρειαστεί λεφτά. Και αυτό είναι κάτι που λέω σε αυτούς που λένε ασφάλεια να εγώ νιώθω ότι αν ασφαλιστώ θα πάθω κάτι. Του λέω, του λέω, ξέρετε τι έχει γίνει πρόσφατα. Μου λέει, τι. Έχουν κάνει οι ασφαλιστικές εταιρείες προϊόντα για αυτούς που νιώθουν ότι αν κάνουν κάτι, θα πάθουν κάτι. Και μου λέει, δηλαδή, του λέω, αν ασφαλιστείς για θάνατο, νιώθεις ότι θα σου συμβεί κάτι. Μου λέει, ναι. Αν ασφαλιστείς όμως ότι για τη σύνταξη, γιατί θα ζεις πολλά χρόνια, σημαίνει θα ζεις πολλά χρόνια. Δηλαδή, λέει, αν το κάνω θα την πάθω. Και εγώ του λέω, κάνε κάτι που να την πάθεις και να είναι καλά. Δηλαδή, λέει, του λέω, όταν θα είσαι στη μη παραγωγική ηλικία, θα χρειάζεσαι λεφτά. Και η διαφορά του γέρου από τον ηλικιωμένο κύριο είναι τα χρήματα. Επομένως, αν νιώθεις ότι με το να κάνεις συνταξιωτικό την έχεις πάθει γιατί θα ζήσεις πολλά χρόνια, κάνε το.